Και ένα τελευταίο για να συνεχίσουμε, γιατί να δεις την υπερφάνεια του μου είχε κάνει, ήθελε όλα τα τραγούδια να τα πει μόνη της. Ναι, σαν την κόρη του Νταλάρα, ένα πράγμα. Γιατί έρχεται η κόρη του Νταλάρα από το σχολείο του κοριτσάκι σκοτωμένο να πούμε, αλλά μέσα στη χαρά. Μαμά, μου είπανε, λέει, με βάλανε να πω τραγούδι στην χοροδία. Έλα, της λέει σοβαρά. Ναι, μαμά, πώς θα γίνει. Όχι εγώ, ο μπαμπάς θα σε βοηθήσει. Λέει, εγώ δεν μπορώ. Κατέβα κάτω λοιπόν στο υπόγειο κάτω στο στούντιο και κάνει και τις πρόβες να σε βοηθήσει. Κατεβαίνει το κοριτσάκι, μετά από 5 λεπτά γυρίζει μέσα στο κλάμα. Κύριε το κοριτσάκι, τι έγινε, σε μην κάνεις κύριε μαμά. Τι έγινε, παιδάκι μου, πες μου, ήθελε και αυτό να το πει μόνος του. Παραδεικτόντως, το μόνο ζεμπέκικο λέει που δεν έχει πει ο Νταλάρας είναι το ζεμπέκικο της Ευδοκίας. Αυτό είναι και ο μοναδικός πιλότος που δεν έχει πάρει πιάνη, είναι ο αυτόματος του. Θα τους κάνει μήνυση. Και ο αυτόματος πιλότος. Αυτό μου το μαθιάζεις. 2 μήνες πρόβες έκανες να το μάθεις, ένα τραγούδι. Και ακόμα